Θέλω να πω ότι είχες μια σκληρή εικόνα, η οποία μπορεί να μην έχει σχέση με το πραγματικό σου εαυτό. Δηλαδή, έπαιζες ξύλο, θύμωνες, τσαντιζόσουν. Δεν έπαιζα ποτέ. Γιατί το λες αυτό, πού ξέρεις ότι έπαιζα ξύλο? Ότι έχεις ακούσει, το έχεις. Βέβαια, θα σου πω, θυμάμαι την περίπτωση του Φραγκούλη. Του Φραγκούλη, έχω το Ευαγγέλιο εδώ πέρα. Θυμάμαι την περίπτωση του Φραγκούλη που τον καταχέριασε. Όπως έλεγαν οι εφημερίδες, πρέπει να τον χτύπησες άσχημα εκεί το βράδυ. Καλά, τι λένε οι εφημερίδες, τι συμβαίνει, είναι μια, όπως ξέρεις καλύτερα από όλους, μια διαφορετική υπόθεση. Δεν συνέβη αυτό δηλαδή με τον Φραγκούλη? Θα θες να σου πω τι έγινε με τον Φραγκούλη? Ναι, θέλω. Είσαι δημοσιογράφος, δεν θα το παίζει δημοσιογράφος? Όχι, όχι, το παίζω, αλλά. Μα έχει λήξει αυτή η ιστορία. Ναι, έπεσε ξύλο. Ζήτησα συγγνώμη του Μάριου. Εντάξει, ήμουν κάπως απρεπής. Έγινες βίος. Ναι, έγινε βίος, ναι. Γίνεσαι συχνά βίος? Όχι. Ποτέ δεν είμαι βίος. Είχα λόγο που έγινα βίος, έτσι, αλλά εντάξει, δεν είχα το δικαίωμα να είμαι ίσως βίος. Γι' αυτό και ζήτησα συγγνώμη από τον Μάριο. Και το ξαναζητάω. Πού είναι η κάμερα, μπορώ να ζητήσω? Γεια σου, Μάρια. Πιστεύω να με έχει συγχωρέσει. Το εννοούσα. Τη συγγνώμη που σου είχα πει την εννοούσα. Έχεις αισθανθεί τη βία ποτέ από την άλλη πλευρά εις βάρος? Ναι, μία φορά. Σε ηλικία 17 ετών. Ναι. Έφαγα ένα καλόχερι ξύλο. Δεν θυμάμαι πώς, βρέθηκα απλώς σε ένα πεζοδρόμιο και άνοιξα τα μάτια μου και ήμουν στο πεζοδρόμιο. Πριν ήμουν όρθιος και προχωρούσα. Μετά, όταν άνοιξα τα μάτια μου, ήμουν σε ένα πεζοδρόμιο. Η ιστορία είναι ότι... Είχε τσακωθεί, όχι? Όχι, ήταν... Έπεσε διαδήλωση? Ήταν μια κοπέλα την οποία είχα πάει να την βρω σπίτι της, αλλά αυτή τα είχε με ένα μπετατζή. Εγώ νόμιζα το ήξερα το είχε με τον μπετατζή, αλλά πήγα πιστεύοντας ότι ο μπετατζής δεν θα είναι εκεί. Αλλά ο μπετατζής ήταν εκεί. Και όταν κατάλαβα ότι δεν θα έπρεπε να προχωρήσω και έφυγα από το σπίτι, ο μπετατζής το κατάλαβε, βγήκε έξω και μετά ξύπνησα στο κράσπεδο, να πούμε. Ήταν η πρώτη σου επαφή με το... Δεν το κατάλαβα, δεν την κατάλαβα κιόλας. Ναι. Ωστόσο, εσύ δεν μίσησες στους οικοδόμους και τους μπετατζίδες? Πώς? Δεν μίσησες τους μπετατζίδες και τους οικοδόμους από τότε? Όχι, το timing μίσησα μόνο, την αστοχία μου στη χρονική. Δεν ήμουν πολύ καλό στο timing. Σπαρτιάτικα δηλαδή. Κλέψε όσο θέλεις αρκεί να μην σε πιάσουν. Πάντα.